Πώς νιώθατε τη στιγμή που άρχισε η πυρκαγιά να ξεσπάει? Όταν στο άκουσμά της ανεβήκαμε αρέους και μας λέγανε αρωνιάδικα, βλέπαμε και τον καπνό. Ερχόμαστε αρέους, αρκετά άτομα, καμιά 20 άτομα, και ήμασταν ανήσυχοι στην αρχή, γιατί φαινόταν μακριά η φωτιά. Και επικοινωνούσαμε και με τους άλλους στο Μηλοπόταμο και τους λέγαμε μην ασχοληθείτε, σε λίγο θα κατέβουμε κι εμείς, την έχουν κατασβήσει τα αεροπλάνα. Και μετά ξαφνικά, όταν καταλάβαμε ότι τα αεροπλάνα δεν θα ξαναγυρίσουν, τρομάξαμε, φοβηθήκαμε και εν συνεχεία σε 5-10 λεπτά η φωτιά ήταν μέσα στους αρέους και αποφασίσαμε όλοι εδώ που ήμασταν να φύγουμε, γιατί δεν είχε ούτε αέρια μέσα ούτε πυροσβεστικά στο... Τρομάξαμε και λέμε και εγώ είμαστε. Πώς επηρέασε την καθημερινότητά σας? Προσωπικά θα σου μιλήσω, που έχω και το κατάστημα. Δεν ήθελα να ανοίξω, παιδιά μου. Ήταν τέτοια η ψυχολογία μου, γιατί είχαμε περάσει το 17 την πρώτη φωτιά και μετά ήρθε η φωτιά τώρα της 26ης. Δεν ήθελα να ανοίξω, γιατί ήταν πιο καταστροφική από ότι το 17 και κατ' εξακολούθηση η δεύτερη χρονιά που κάηκε ο Μηλοπόταμος ήταν πολύ ψυχοφθόρο. Ό,τι δέντρο είχε μείνει την πρώτη φορά δεν έμεινε τη δεύτερη και ούτε το μαγαζί δεν ήθελα να ανοίξω. Επανδρώθηκα με όλες τις δυνάμεις μου ψυχολογικές και είπαμε ανοίγουμε, γιατί έπρεπε να ανοίξουμε. Τι προβλέπετε για το μέλλον μετά την πυρκαγιά? Να αποθέτω τις ελπίδες μου πολύ στη φύση, από μόνη της να κάνει. Δεν πιστεύω πολύ στη δεντροφύτευση, γιατί έχουν ξαναγίνει παλαιότερα και δεν έχουμε δει αποτέλεσμα από εκεί. Η φωτιά στο 17 μας έδειξε ότι τα δάση ξαναγίνονται. Τώρα βέβαια είμαι πιο απογοητευμένη, γιατί φοβάμαι η δεύτερη φορά θα το δυσκολέψει πολύ το δάσος να γίνει. Αλλά εναποθέτω τις ελπίδες μου πολύ στη φύση και το κράτος να κάνει κάτι για αυτό το χωριό που κάηκε. Δρόμους κτλ. Τι κάνατε ως χωριό για να βοηθήσετε τα μέρη που κάηκαν? Αυτό που έγινε, το συλλογικό, ο σύλλογος που ξεκίνησε τη δεντροφύτευση και τον καθαρισμό. Ο καθαρισμός, αποφασίσαμε όλοι να απομακρυνθούν τουλάχιστον στα κεντρικά σημεία τα καμένα, να μην είναι ορατά στο μάτι, γιατί αργούν να φύγουν. Αργούν πάρα πολλά χρόνια να φύγει το μαύρο, το καμένο από τον τόπο, και βοηθήσαμε στην δεντροφύτευση. Και θα συνεχίσουμε. Και ένα τελευταίο, τι περιβαλλοντικές επιπτώσεις στη ζωή σας, δηλαδή το καθαρό νερό ή ο καθαρός αέρας που κάηκαν τα δέντρα και δεν δίνουν οξυγόνο πολύ, δηλαδή τι πιστεύετε γι' αυτό? Κοίταξε, από οξυγόνο δεν έχουμε θέμα, γιατί είμαστε νησί και είναι καθαρός ο αέρας, αλλά έπαθαν ζημιά πολλά ζώα. Το οικοσύστημα έπαθε μεγάλη ζημιά, λαγουδάκια, πουλιά, τα κατσίκια, πάρα πολλά, αλλά πιστεύω ότι σιγά σιγά θα αποκατασταθεί και αυτό, και το μόνο πρόβλημα, το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι που δεν συγκρατάει πλέον η φύση το νερό. Χάνοντας τα δέντρα, σταμάτησε η αποθήκευση του νερού, η σταδιακή. Αυτά, μικρά μου. Αυτά ήταν.